Γεια σας φίλοι μου, γεια σας, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι. Αρχικά ευχαριστώ για κάθε μορφή υποστήριξης φίλοι μου μέσα από την καρδιά μου. Σήμερα το reading είναι πολύ ιδιαίτερο και έντονο. Το θέμα μας είναι ποιο είναι το άτομο που δεν μπορεί να σας βγάλει από το μυαλό του. Ποιος σας σκέφτεται αργά τη νύχτα, ποιος επιστρέφει ενεργειακά σε εσάς ξανά και ξανά, ακόμα και αν υπάρχει σιωπή ή απόσταση. Σε αυτή την ανάγνωση 7 καρτών φίλοι μου θα δούμε τι νιώθει πραγματικά, τι φοβάται να σας δείξει, τι συμβαίνει μέσα του ή μέσα της όταν μένει μόνος ή μόνη και αν αυτή η σύνθεση οδηγείται προς επικοινωνία, επιστροφή ή κάτι που ακόμα χτίζεται στο παρασκήνιο. Φίλοι μου, πάρτε μια βαθιά ανάσα. Σας έχω 3 ομάδες με τα 3 marshmallows εδώ, το λευκό, το μπλε και το ροζ. Εντάξει, ομάδα πρώτη, λευκό marshmallow, γαλάζιο marshmallow, είναι ζαχαρωτά. Εντάξει, και η τρίτη ομάδα με το ροζ ζαχαρωτό marshmallow. Πάμε φίλοι μου στην πρώτη ομάδα αμέσως. Ομάδα 1 λοιπόν με το άσπρο λευκό marshmallow. Πάμε να δούμε φίλοι μου για σας ποια είναι τα νέα, ποιο είναι το άτομο που δεν μπορεί να σας βγάλει από το μυαλό του. Ποιο είναι λοιπόν φίλοι μου αυτό το άτομο, τα χαρακτηριστικά του, η ενέργειά του, γιατί σας σκέφτεται, ποιος είναι αυτός ο κρυφός θαυμαστής. Η δύναμη μου βγήκε εδώ. Γιατί σας σκέφτεται τόσο έντονα, θα πάρω πάνω από ένα deck να ξέρετε. Τι νιώθει πραγματικά. Τα αληθινά του συναισθήματα πίσω από τη σιωπή. Μάλιστα δεν μπορεί να εκφραστεί καλά το άτομό σας φίλοι μου. 4. Μάλιστα. Υπάρχουν συναισθήματα φίλοι μου. Το άτομο για την ομάδα 1 έχει συναισθήματα. Μάλιστα. Είναι λίγο υπερφορτωμένο, θα τα δούμε όλα μαζί, θα περιμένω λίγο να τα δω όλο. Εδώ έχουμε 10 πεντάκτηνα ανάποδα, είναι το πιο σοφό, να μην βιαστώ. 4, 5, 6, 7, είπαμε 7 κάρτες. Λοιπόν φίλοι μου, ποιο είναι αυτό το άτομο? Έχουμε τη δύναμη ανάποδα. Φίλοι μου, αυτό το άτομο εξωτερικά ίσως φαίνεται δυνατό, υπερήφανο, αλλά μέσα του έχει ανασφάλεια, αδύναμα σημεία ή συναισθηματική αστάθεια. Το άτομο αυτό μπορεί να προσπαθεί να ελέγξει τα συναισθήματά του, να καταπιέζει την έλξη που έχει προς τα εσάς, να έχει εγωισμό αλλά χαμηλή αυτοπεποίθηση ή να νιώθει ότι χάνει τον έλεγχο μαζί σας. Αυτό το άτομο φίλοι μου πιθανόν είναι κάποιος που παλεύει με φόβους, κάνει push and pull μπροστά πίσω και απομακρύνεται όταν νιώθει πάρα πολλά. Επίσης μπορεί να κουβαλά εσωτερικό θυμό, ένταση ή πάθος. Εντάξει. Επίσης μια άλλη ερμηνεία εδώ είναι ότι πρόκειται για ένα άτομο που δεν μπορεί να σας χειριστεί καθόλου ενεργειακά. Γι' αυτό και κάνει συνέχεια μπροστά πίσω ή απομακρύνεται όταν νιώθει πάρα πολλά, δεν μπορεί να τα χειριστεί. Γιατί σας σκέφτεται τόσο έντονα φίλοι μου? Άσος πεντάκτηνων ανάποδα. Εδώ φαίνεται μια χαμένη ευκαιρία ή κάτι που θα μπορούσε να έχει χτιστεί αλλά δεν γιώθηκε σωστά. Σας σκέφτεται γιατί νιώθει ότι έχασε κάτι πολύτιμο, βλέπει πιθανότητες που δεν εξελίχθηκαν, potentials, δηλαδή ότι υπήρχε μεταξύ σας η δυνατότητα να γίνει κάτι, υπάρχει η ανεκπλήρωτη σύνδεση ή νιώθει ότι η σχέση έμεινε στον αέρα. Επίσης μπορεί να υπάρχουν πρακτικά εμπόδια, οικονομικά, απόσταση, timing issues, δηλαδή μπορεί να μην γνωριστήκατε στο σωστό χρόνο, τη σωστή στιγμή ή ότι η αίσθηση ότι δεν επένδυσε σωστά σε εσάς. Αυτή τη στιγμή το άτομό σας, το άτομο αυτό φίλοι μου, νιώθει, η ενέργειά του είναι πολύ regretful, δηλαδή νιώθει μετανιωμένος και λίγο απογοητευμένος, ή και το αντίστοιχο στο φιλικό, μετανιωμένο, απογοητευμένο. Τι νιώθει πραγματικά για σας? Έχουμε την κρίση, δεν είναι επιφανειακά φίλοι μου τα συναισθήματα. Η κρίση δείχνει αφύπνιση, καρμική σύνδεση, έχει αρχίσει και ξυπνάει το άτομο, πιθανόν το έχετε ξυπνήσει σε ένα πνευματικό επίπεδο.
Επιστροφή σκέψεων, δεύτερη ευκαιρία, η αίσθηση ότι πρέπει να γίνει κάτι ανάμεσά σας. Ότι είναι καρμικό, δηλαδή αυτή η σχέση είναι καρμική. Σας σκέφτεται σαν άνθρωπο που τον άλλαξε ή την άλλαξε, του ξύπνησε συναισθήματα και τον έκανε να δει τα πράγματα διαφορετικά. Επίσης μπορεί να νιώθει ότι άδικα, ότι σας έχασε άδικα, ότι μάλλον πρέπει να επικοινωνήσει μαζί σας και ότι το σύμπαν τον σπρώχνει ή την σπρώχνει να σας αντιμετωπίσει ξανά. Πολύ συχνά, φίλοι, αυτή η κάρτα δείχνει και calling, δηλαδή κάλεσμα, νιώθει εσωτερικό κάλεσμα προς τα εσάς. Τι είναι αυτό που φοβάται να σας δείξει? Εδώ έχουμε τον υπότη, τον κυπέλλον ανάποδα. Φοβάται να δείξει, φίλοι μου, πόσο ευάλωτος ή ευάλωτη είναι, πόσο τον επηρεάζεται, τα αληθινά του συναισθήματα ή ότι στην πραγματικότητα πληγώνεται εύκολα. Επίσης μπορεί να κρύβει ζήλια, να κάνει τον αδιάφορο, να αποφεύγει το συναισθηματικό άνοιγμα. Επίσης φοβάται την απόρριψη. Είναι αρκετά διστακτικό το άτομο σας. Σε κάποιες περιπτώσεις δείχνει και ένα άτομο που γράφει μηνύματα και τα σβήνει, σας παρακολουθεί συνεχώς, δεν μιλάει και κρατάει και λίγο ανώριμη στάση. Η στάση του είναι ανώριμη, ενώ μέσα του νιώθει πάρα πολλά. Τι συμβαίνει στο μυαλό του αργά το βράδυ, τη νύχτα ή στο μυαλό της? Εδώ το reading, παιδιά, το άνοιγμα μας δείχνει συναισθηματικά, τα συναισθήματα ξεχυλίζουν, έχει πάρα πολλά συναισθήματα για σας, σας το είπα και από την αρχή. Σας φαντάζεται, θυμάται στιγμές, νιώθει αγάπη, έλξη, τρυφερότητα ή σκέφτεται πώς θα ήταν να ξανανοίξει τη σύνδεση. Ο άσος των κυπέλλων δείχνει αληθινό emotional overflow, δηλαδή ξεχυλίζει από συναισθήματα το άτομό σας, φίλοι μου, αυτό που ενδιαφέρεται για σας. Αυτή η θέση λέει ότι ό,τι και αν δείχνει προς τα έξω, μέσα τα συναισθήματά του δεν έχουν σβήσει, 100% σας το λέω. Θα κάνει κίνηση απέναντί σας. Η κάρτα δεν μας λέει καθαρό όχι με το 15 ανάποδο. Υπάρχει μπλοκάρισμα, υπάρχει φόβος δέσμευσης, οικογενειακά πρακτικά θέματα, η αίσθηση ότι η ζωή του είναι αποδιαργανωμένη. Σίγουρα, όπως σας είπα, παρακολουθεί από απόσταση, σκέφτεται επικοινωνία αλλά αργή ή επίσης μπορεί να κάνει μικρή και όχι πλήρως σταθερή κίνηση. Επίσης δείχνει άτομο που ίσως δεν νιώθει ακόμη έτοιμο να σας προσφέρει, νιώθει ότι δεν είναι έτοιμος ή έτοιμη να σας προσφέρει αυτό που θέλει. Η εξέλιξη της σύνδεσης, φίλοι μου, με τα 3 πεντάκρινα, πολύ καλύτερη ενέργεια στο τέλος. Αυτή η κάρτα δείχνει προσπάθεια, επικοινωνία, συνεργασία. Υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα, αν δεν είστε σε απόσταση, να ξαναμιλήσετε, να ξαναέχετε συνεργασία, ξαναχτίσιμο, rebuilding αυτό που είχατε. Θέλει να ξαναχτιστεί αυτό που είχατε και πιθανότητα να γίνει και πιο όριμο αυτή τη φορά. Δεν είναι τρελό πάθος και τέλος, είναι πιο πολύ ας δούμε πώς μπορούμε να δουλέψουμε, να δουλέψουμε πάνω σε αυτό, αργή επαναπροσέγγιση ή σταδιακή επαφή. Άρα, φίλοι μου, εδώ υπάρχει η πιθανότητα επικοινωνίας, εντάξει, υπάρχει αλληλεπίδραση μεταξύ σας σε ενεργειακό επίπεδο, γιατί το άτομό σας έχει full συναισθήματα για σας, σας το είπα και πριν. Ακόμα και αν δεν το δείχνει, δεν δείχνει τίποτα, κάνει τον αδιάφορο ή την αδιάφορη, έχει full συναισθήματα για σας. Και μάλιστα ξεχυλίζουν τα συναισθήματα. Το πιο πιθανό είναι να ξαναμπείτε, φίλοι μου, ένα στη ζωή του άλλου με πιο όριμο τρόπο αυτή τη φορά. Είναι ενδιαφέρον, φίλοι, ότι το spread αυτό ξεκινά λίγο με αδυναμία και χάος και τελειώνει με συνεργασία και χτίσιμο. Αυτό λοιπόν νομίζω ότι είναι εξέλιξη, δεν νομίζετε? Εντάξει. Για να δούμε λίγο και θα πάρω και από τις κάρτες με τα ζωδιακά, οι ζώδια αστρολογικές βασικά κάρτες, να δούμε και αστρολογικά προς τα που κινούμαστε. Εγώ σας έκανα την περιγραφή, τα χαρακτηριστικά όλα, πώς είναι, τι σκέφτεται. Βλέπω τον ήλιο εδώ, άρα υποθέτω ότι εφόσον έχουμε ήλιο, μιλάμε ότι είναι για ένα άτομο το οποίο είναι στα ζώδια της φωτιάς, φίλοι μου, κατά πάσα πιθανότητα. Κοιτάξτε όμως τώρα ποιο είναι η παγίδα. Εγώ μπορώ να σας πω χαρακτηριστικά, αλλά στην αστρολογία, η αστρολογία είναι ένα τεράστιο κομμάτι. Δηλαδή, μπορεί να μην είναι ζώδιο της φωτιάς, αλλά για παράδειγμα, σε ένα άλλο. Η αστρολογία έχει πολλά συστήματα, να ξέρετε. Και επειδή μελετάω πολλά χρόνια, μπορώ να σας πω ότι μπορεί να αναφέρεται και σε εσωτερική αστρολογία. Δηλαδή, να είναι, ξέρω εγώ, ζώδιο της γης, αλλά σε εσωτερικό σύστημα αστρολογίας να βγαίνει πάρα πολύ ζώδιο της φωτιάς. Πώς θα το καταλάβετε εσείς? Θα το καταλάβετε με τη διαίσθησή σας περισσότερο. Έχει χαρακτηριστικό, δηλαδή έχει ανεπτυγμένο πολύ τη φωτιά μέσα του, ακόμα και αν δεν φαίνεται. Εντάξει, οπότε μην περιοριστείτε στο ζώδιο, στον οροσκόπο. Σας το λέω γιατί 100% αυτό.
Για να δούμε μερικά πράγματα επίσης σχετικά πάλι με το άτομό σας. Διαισθητικά σας λέω. Δηλαδή δεν μου βγαίνει εδώ τόσο νερό όσο φωτιά, αλλά μπορεί να είναι και όλα τα συναισθήματα απ' την άλλη. Εντάξει, δηλαδή υπάρχει πάθος που δεν έχει εκδηλωθεί. Αυτό βλέπω. Θα βγουν όμως στην επιφάνεια όλα. Το άτομο αυτό, φίλοι μου, όπως είστε, λέει, δεν υπάρχει, είναι ένα άτομο που σας αποδέχεται, κοιτάξτε, σας αποδέχεται ακριβώς όπως είστε. Εντάξει, μιλάμε για αποδοχή ακριβώς όπως είστε. Δεν θα ήθελε να αλλάξει κάτι πάνω σας ή οτιδήποτε. Του αρέσετε ακριβώς όπως είστε. Είναι, λοιπόν, φίλοι μου, πρόκειται για καρμική σύνδεση εδώ. Γιατί, λοιπόν, επανέρχομαι, φίλοι μου, είναι καρμική σύνδεση. Έχετε υπογράψει κάποιο σαν συμβόλαιο, κάποια συμφωνία σε άλλη ζωή. Ακούγεται περίεργο, ακούγεται κουφό. Ναι. Τι να σας πω τώρα, το νιώθετε αυτό? Είναι μια σύνδεση, φίλοι μου, που δεν έρχεται, που δεν είναι από αυτή τη ζωή. Δεν ξέρω αν πιστεύετε σε προηγούμενες ζωές, πάντως είναι σαν να γνωρίζεστε για πάντα. Έχετε υπογράψει κάτι πέρα από το χρόνο, δεν είναι τώρα. Εντάξει, αυτό μας μιλάει για καρμική σχέση. Και σας αποδέχεται ακριβώς όπως είστε. Θα πάρω άλλη μια κάρτα εδώ για τα χαρακτηριστικά και θα πάρω και ζάρια ονομάτων, αρχικά ονομάτων, για να βοηθηθούμε. Λοιπόν, και βλέπω και το ζώδιο του υδροχόου εδώ, το οποίο, ακούστε τώρα, εδώ έχουμε τον ήλιο, κυβερνήτης, ας πούμε, του ήλιου είναι ο Λέων, αλλά μπορεί να είναι και ζώδιο της φωτιάς, ή βλέπω πολύ και το ζώδιο του υδροχόου εδώ, το οποίο μου δείχνει και healing και θεραπεία. Πιθανόν σε αυτή τη ζωή να είστε μαζί για να θεραπεύσετε κάτι από το παρελθόν. Λοιπόν, παίρνω και ζάρια ονομάτων, μήπως σας λέει κάτι το αρχικό, για αρχικά ονομάτων δηλαδή. Έχω ένα J, το οποίο θα μπορούσε να είναι Ιώτα στα ελληνικά. Έχω ένα O, όμικρον δηλαδή. Πάλι όμικρον μου βγαίνει, Ορέστης, τι άλλο, δεν μου έρχεται τώρα. Γάμα και γάμα. Τι γίνεται με τα διπλά? Μου βγαίνει το Ιώτα, το όμικρον 2 φορές, άρα Ιώτα, όμικρον 2 φορές μας κάνει ωμέγα. Ιωάννης, Ιωάννα. Και το γάμα 2 φορές μου βγαίνει. Γιώργος, Γιάννης, Γιάννα. Φίλοι μου, ελπίζω να σας φώτισα λίγο την κατάσταση και το reading να ήταν, να σας βοήθησε η ανάγνωση αυτή, να σας έδωσε μια κατάσταση λίγο φως στην κατάστασή σας. Πάω στην ομάδα 2, φίλοι μου, ευχαριστώ που με ακούσατε. Φίλοι μου, όσοι διαλέξατε την ομάδα 2, έχω ήδη τραβήξει τις κάρτες για να μην χάνουμε το χρόνο, με το μπλε λουλούδι Marshmallow, ομάδα 2. Φίλοι μου, πάμε να δούμε και για σας τι συμβαίνει. Λοιπόν, στην πρώτη θέση, φίλοι μου, βγήκε ο υπότης Πεντάκτηνα. Στη δεύτερη θέση βγήκε η Εγκράτεια. Στην τρίτη θέση έχουμε το Φεγγάρι. Στην τέταρτη θέση έχουμε τον Άσο των Σπαθιών. Ποια πάμε μία-μία να τα δούμε. Λοιπόν, εδώ, φίλοι μου, ο υπότης των Πεντάκτηνων είναι μία κάρτα, επειδή είναι και ανάποδα, είναι ένα άτομο που έχει κολλήσει, φίλοι. Δεν προχωρά εύκολα, φοβάται την αλλαγή ή καθυστερεί υπερβολικά να δράσει το άτομό σας. Μια ενέργεια πιο γήινη εδώ, θα μπορούσε να είναι και ζώδιο της γης ή να έχει τέτοια χαρακτηριστικά. Είναι κάποιος που σας σκέφτεται για πάρα πολύ καιρό, αλλά μένει στάσιμος ή στάσιμη, αναλύει τα πάντα και δυσκολεύεται να κάνει το επόμενο βήμα. Πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτή η ενέργεια, φίλοι μου, συχνά συνδέεται με stubborn energy, δηλαδή ξεροκέφαλη, αναβλητικότητα, άτομο που βαλτώνει στις σκέψεις του. Επίσης μπορεί να έχει δείξει ψυχρότητα στο παρελθόν, να έχει εξαφανιστεί, να γίνεται λίγο επαναλαμβανόμενη στις κινήσεις τους ή να κράτησε απόσταση ενώ υπήρχε συναίσθημα.
Ξέρετε τι συμβαίνει με αυτό το άτομο? Αυτό το άτομο θέλει πάρα πολύ τη σταθερότητα. Πάρα πολύ. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και φοβάται το ρίσκο. Δηλαδή οτιδήποτε το νομίζει ότι δεν του δίνει ή δεν της δίνει σταθερότητα, τον πάει πίσω ή την πάει πίσω. Εντάξει, γιατί κιόλας? Γιατί το βλέπω συνδυαστικά και με τις άλλες κάρτες. Έχουμε στη δεύτερη θέση την εγκράτεια. Σας σκέφτεται, γιατί μαζί σας ένιωσε ηρεμία, ισορροπία, θεραπεία, γαλήνη ή βαθιά ψυχική σύνδεση. Αυτή η κάρτα συνήθως, φίλοι μου, δείχνει soulmate vibration, δηλαδή ότι μάλλον είστε αδελφές ψυχές, έτσι. Μια τέτοια ενέργεια, ενεργειακή αρμονία ή άνθρωπο που του έφερε ή της έφερε το φως. Δεν είναι αιμονή μόνο στο πάθος. Είναι γιατί η ενέργειά σας τον έχει εξισορροπήσει, η ενέργειά σου. Μπορεί επίσης να νιώθει ότι ήσουν η σωστή στιγμή σε μία λάθος περίοδο της ζωής τους ή ότι μαζί σας μπορούσε να γίνει καλύτερος άνθρωπος. Τι νιώθει τώρα πραγματικά με το φεγγάρι? Εδώ είναι λίγο μπέρδεμα. Με το φεγγάρι τα συναισθήματα, φίλοι μου, είναι μπερδεμένα, έντονα αλλά μπερδεμένα, υποσυνείδητα, ψυχικά, βαθιά, σχεδόν αιμονικά σε κάποιες στιγμές. Σας νιώθει ενεργειακά πάρα πολύ ακόμα και αν δεν είστε μαζί ή δεν μιλάτε. Σας σκέφτεται τη νύχτα, εμφανίζεστε 100% σας το λέω αυτό στα όνειρά του ή στα όνειρά της, ότι προσπαθεί να καταλάβει και επίσης προσπαθεί να καταλάβει τι είναι αυτό ακριβώς που νιώθει. Είναι πάρα πολλά. Επίσης υπάρχει νοσταλγία, μυστήριο, φόβος, αλλά και έντονη έλξη μαζί. Αυτή η κάρτα συχνά δείχνει reconnection, επανασύνδεση δηλαδή, που δεν κόβεται εύκολα ενεργειακά. Τι φοβάται να σας δείξει? Εντάξει, λοιπόν, εδώ έχουμε, φίλοι μου, ανίποτα λόγια. Υπάρχει ανάγκη εξομολόγηση, αλλά και φόβος να ανοιχτεί, να το αντιμετωπίσει όλα αυτά. Υπάρχει ανάγκη και θέλει να σας μιλήσει καθαρά, να εξηγήσει πράγματα, να παραδεχτεί τι νιώθει, αλλά φοβάται την αντίδρασή σου ή το αποτέλεσμα. Είναι λίγο φοβικό το άτομό σας. Εδώ ο άσος, παιδιά, των σπαθιών λέει ότι θέλω να σπάσω τη σιωπή, αλλά δεν ξέρω πώς. Εντάξει, υπάρχει αυτή η διάθεση. Τώρα, τι συμβαίνει στο μυαλό του ή στο μυαλό της αργά το βράδυ, τη νύχτα? Παιδιά, νιώθει το κενό, σκέφτεται τι λείπει, ίσως κοιτά social media αργά το βράδυ ή συγκρίνει άλλες καταστάσεις με εσάς. Το 9 πεντάκρινα ανάποδα δείχνει ότι συναισθηματικά δεν είναι ευχαριστημένος αυτή την περίοδο στη ζωή του. Η αίσθηση ότι κάτι δεν το γεμίζει, δηλαδή ακόμα και αν υπήρχε άλλο πρόσωπο δεν τον γεμίζει, ή ότι έχει πράγματα, αλλά όχι αυτό που θέλει πραγματικά, δηλαδή εσάς. Πιθανόν να φαίνεται καλά προς τα έξω, αλλά μέσα της νιώθει την αποσύνδεση. Εντάξει, υπάρχει δηλαδή μια δυσφορία λίγο έτσι στην ατμόσφαιρα. Δεν είναι ικανοποιημένος, δεν τον γεμίζουν πράγματα. Έχουμε 3 πεντάκρινα στο αν θα κάνει κίνηση. Ναι. Επαναπροσέγγιση, προσπάθεια, μήνυμα, υπάρχει αλληλεπίδραση ή υπάρχει ενεργειακή αλληλεπίδραση, υπάρχει διάθεση να ξαναχτιστεί η επαφή. Σίγουρα η κάρτα δεν είναι παρορμητική, είναι σαν να λέμε ας πλησιάσω ξανά, σωστά ίσως αυτή τη φορά. Μπορεί να ξεκινήσει με κουβέντα, συνεργασία, σχόλιο, κάποια αντίδραση σε κάποιο post ή μικρή αλλά σταθερή επανασύνδεση. Ναι, υπάρχει αυτή η διάθεση. Η εξέλιξη τώρα της σύνδεσης, βγήκε ο ήλιος, φίλοι μου, από τις καλύτερες κάρτες. Εδώ βλέπω ότι θα υπάρξει ξεκαθάρισμα μεταξύ σας, φως, χαρά, αλήθεια, ανοιχτή επικοινωνία και θετική εξέλιξη. Αυτή η σύνδεση έχει σίγουρα πιθανότητες να βγει από τη σύγχυση, να υπάρξει επανένωση ή να υπάρξει αμοιβαία αναγνώριση συναισθημάτων. Από τις καλύτερες κάρτες. Μπράβο, παιδιά, μου βγήκανε πολύ καλά και στο 2. Ειδικά κιόλας μετά το φεγγάρι, έτσι, ο ήλιος στο τέλος λέει η αλήθεια τελικά αποκαλύπτεται. Εντάξει, εδώ έχουμε πολύ μπέρδεμα, φίλοι μου, στο 2. Είναι αρκετά πιο ελπιδοφόρα από την πρώτη, εντάξει, αλλά μετά το μπέρδεμα θα υπάρξει, αποκάλυψη, θα υπάρξει φώτιση πάνω στο θέμα, θα υπάρξει ζεστασιά μετά το μπέρδεμα. Θα ξεκαθαριστούν τα πράγματα στην ομάδα του 2, ομάδα 2 με τον μπλε λουλούδι, φίλοι μου.
Εντάξει, πάμε να δούμε και ζώδια. Δηλαδή χαρακτηριστικά, να το πω έτσι καλύτερα, είναι πιο σωστό. Αστρολογικές μου κάρτες, να μας δείξουν λίγο στο 2 προς τα που κινούμαστε αστρολογικά, ποιους αφορά δηλαδή. Ιχθύες ή έχουν, εδώ αυτό συνδέεται και με τη θεραπεία, έτσι, ιχθύες. Ή έχουν μέσα στο οροσκόπιό τους ιχθύες, το ζώδιο του ιχθύ μέσα στο οροσκόπιο. Νερό πάντως, νερό, φαλμία. Εγώ καιρός, wow. Σε κάποιο, δηλαδή κάποιες από τις θέσεις στο οροσκόπιό τους, ξαναλέω, μπορεί να είναι και γενικά χαρακτηριστικά. Ιχθύς, εγώ καιρή μου βγαίνει εδώ. Για να δούμε. Ας πάρω άλλη μία. Αλλά και ζυγός. Ενδιαφέρον. Μπορεί να αφορά δηλαδή αυτά τα χαρακτηριστικά, τα ζωδιακά. Λοιπόν, αυτή η σχέση, παιδιά, αυτή είναι twin flame, είναι δίδυμη φλόγα. Ή τουλάχιστον κάποιος από τους δύο, ένας από τους δύο οπωσδήποτε νιώθει ότι το άτομο είναι δίδυμη φλόγα. Και ότι υπάρχει ελπίδα όντως ότι αυτή η αγάπη θα ξεπεράσει όλα τα εμπόδια. Αυτό μου δείχνει εδώ. Ή το αισθάνεται κάποιος από τους δύο, ή θα γίνει, εκεί εξελίσσεται το πράγμα δηλαδή. Στο να ξεπεραστούν τα εμπόδια στο 2. Λοιπόν, κάποιος σας κυνηγάει, φίλοι. Το άτομο το οποίο σας κυνηγάει, βέβαια δεν φαίνεται, χωρίς εσάς, λέει, νιώθει χαμένο. Μπορεί να ισχύει και για εσάς, βέβαια. Και τούμπαλιν. Κυνηγάει ο ένας τον άλλον κατά κάποιο τρόπο. Τον βοηθάτε ή τη βοηθάτε να καταλάβει ποιος είναι ο σκοπός στη ζωή του. I discover my life's mission μαζί σου. Ότι συνειδητοποιώ καλύτερα, με κάνεις και συνειδητοποιώ ποιος είναι ο σκοπός μου σε αυτή τη ζωή. Βρίσκει νόημα δηλαδή. Πάμε να πάρουμε και ζάρια ονομάτων αρχικών. Ήτα, Ηλίας, Ηλιάνα, Πι, Πάνος, ίσως Παναγιώτης, Περσεφόνη, Παρασκευή, Φι, Φανή, Φέη, Φώτης, Φάνης, Δέλτα, Δημήτρης, Διονύσης, Σι. Τώρα το Σι, ας το πάρουμε Γάμα, το βάλουμε στα λατινικά, γιατί αυτό είναι Δέλτα. Και το Σι, τι μπορεί να είναι αυτό τώρα? Κατερίνα, από Σι, ίσως ή από Γάμα, επειδή είναι λατινικά, ξαναλέω. Αν σας λέει κάτι, φίλοι μου, ευχαριστώ που με ακούσατε. Ελπίζω κάπως να φωτίστηκε η κατάσταση, να πήρατε απαντήσεις ίσως σε πράγματα που δεν είχατε δει ή δεν ξέρατε. Πάω στην ομάδα 3, φίλοι μου. Φίλοι της ομάδας 3, όσοι διαλέξατε την ομάδα 3 με το Rose Marshmallow, το ροζ ζαχαρωτό, πάμε φίλοι μου να δούμε και για σας. Έχω ήδη τραβήξει τις κάρτες για να μην χάνουμε χρόνο. Λοιπόν, 10 των σπαθιών στην πρώτη θέση. Στη δεύτερη θέση, 8 των κυπέλων. Στην τρίτη θέση, οι εραστές ανάποδα. Στην τέταρτη θέση, βασίλισσα των ράβδων. Στην πέμπτη θέση, 8 των κυπέλων. Το φεγγάρι ανάποδα στην έκτη και στην έβδομη, υπότης των πεντάκτυλων. Φίλοι μου, εδώ η ενέργεια εδώ λίγο στην ομάδα 3 είναι κάτι το οποίο δεν έχει τελειώσει. Βλέπω μία καρμική σχέση που δεν έχει τελειώσει, αλλά δεν έχει τελειώσει. Καταλαβαίνετε, είναι unfinished karmic relationship ενέργεια. Δηλαδή κάτι, ενώ μπορεί να είστε χωριστά, δεν ξέρω, έχετε τσακωθεί, μπορεί να είστε και μαζί, αλλά σε απόσταση, να υπάρξει μια απόσταση. Μου βγάζει, φίλοι μου εδώ, άτομο που προσπάθησε να απομακρυνθεί ή να σας ξεπεράσει, αλλά ουσιαστικά δεν το κατάφερε.
Εδώ φίλοι υπάρχει συναισθηματική σύγχυση, βλέποντας γενικότερα, υπάρχει έλξη, υπάρχει εσωτερική πάλι πάρα πολύ μεγάλη conflict στον εαυτό του τον ίδιο και μεγάλη δυσκολία να κλείσει αυτός ο κύκλος. Δεν είναι τόσο γλυκιά εδώ η ενέργεια όσο στο 2, έχει όμως ένταση, υπάρχει ένταση, καταπιεσμένο πάθος, κάποιος περιμένει ακόμα και αν δεν το παραδέχεται. Ναι, θέλω να προχωρήσω, θα προχωρήσω, έχω απογοητευτεί, φεύγω. Δεν γίνεται τίποτα όμως. Λοιπόν, μιλάμε για ένα άτομο. Ποιο είναι αυτό το άτομο? Ένα άτομο που πέρασε πολύ δύσκολα συναισθηματικά, προδοσία, συναισθηματική κατάρρευση, πολύ δύσκολο το τέλος μαζί σας. Προσπαθεί να ανακάμψει, δεν έχει θεραπευτεί πλήρως ή επιστρέφει νοητά σε κάτι που νόμιζε, ήταν σίγουρος ή σίγουρη ότι έχει τελειώσει. Έλα μου όμως, μπορεί να είναι κάποιος που σας έχει χάσει, έχει τελειώσει τη σχέση με δική του ή δική της πρωτοβουλία, αλλά το έχει μετανιώσει, δεν το παραδέχεται εννοείται, και τώρα μετά από καιρό βλέπει τα πράγματα με άλλο μάτι. Η ενέργεια είναι εδώ λίγο, πίστευα ότι σε έχω ξεπεράσει, αλλά τελικά από ό,τι φαίνεται δεν έχει συμβεί αυτό. Γιατί σας σκέφτεται τόσο έντονα? 8 των κυπέλων. Το 8 των κυπέλων είναι ότι κάποιος έχει αποτραβηχτεί συναισθηματικά, κάποιος είχε στεναχωρηθεί, απογοητευτεί στο παρελθόν, ήθελε να προχωρήσει, πίστευε ότι η σχέση δεν μπορεί να εξελιχθεί, ότι δεν πάει άλλο κτλ. Σας σκέφτεται επειδή υπάρχει κενό μετά την απομάκρυνση, νιώθει ότι άφησε κάτι πίσω ή ψάχνει αλλού κάτι που είχε ήδη βρει σε εσάς. Δηλαδή είχε βρει σε εσάς κάτι, έψαχνε να το βρει αλλού, δεν το βρήκε. Έφυγε για να προστατευτεί, αλλά ενώ έφυγε για να προστατευτεί, όλη την ώρα κοιτάει πίσω. Ωραία. Οι εραστές ανάποδα στην τρίτη θέση, τι νιώθει πραγματικά για σας? Βαριά η κάρτα εδώ, λίγο στο ανάποδο των lovers, των εραστών. Λοιπόν, παιδιά, η έλξη είναι τεράστια μεταξύ σας, αυτό είναι το θέμα. Αυτό είναι το θέμα. Η σύνδεσή σας είναι πάρα πολύ βαθιά, αλλά υπάρχει και πάρα πολύ ένταση, διαφωνίες, ακόμη. Αυτό συμβαίνει κιόλας όταν η έλξη και είναι πολύ έντονη. Πολλές φορές είναι πολύ έντονα τα πράγματα. Δεν είναι λογικό να δημιουργηθεί και κάποιο conflict, ίσως μέσα από την ένταση. Όταν υπάρχει πολύ ένταση, πολύ πάθος, αυτή είναι η λογική εξέλιξη. Δεν γίνεται, δεν μπορείς να είσαι ζεν σε μια τέτοια σχέση. Εντάξει. Επίσης μπορεί να δείχνει χωρισμό, τρίτα πρόσωπα που μπορεί να έχουν εμπλεχτεί, πιθανόν να υπήρχε άλλο πρόσωπο να έκανε λάθος επιλογές ή πιθανόν επίσης να υπήρχε το άτομο αυτό φοβόταν τη δέσμευση. Το σημαντικό όμως είναι ότι οι εραστές ανάποδα δεν δείχνουν αδιαφορία, εντάξει. Δηλαδή μπορεί να είναι ανάποδο το χαρτί, αλλά αυτό δεν είναι αδιαφορία, φίλοι μου. Το άτομο σας δείχνει διχασμένο, μία σύνδεση που τον έχει ή την έχει πονέσει και υπάρχει, ενώ εξωτερικά μπορεί να φαίνεται ok, μέσα υπάρχει μεγάλο conflict, μεγάλη σύγκρουση μέσα του ή μέσα της. Ξέρει ότι η σύνθεση είναι δυνατή. Δεν μπορεί να τη διαχειριστεί, γιατί έχει ένταση αυτό το πράγμα μεταξύ σας, ο σύνδεσμος. Είναι σαν να είναι forbidden, σαν να λέει απαγορεύεται, σαν να είναι impossible κάπως. Δηλαδή, για κάποιο λόγο να μην μπορεί να το διαχειριστεί αυτό. Μανά το γιατί. Τι φοβάται, λέει, να σας δείξει. Βέβαια, εσείς μάλλον είστε η βασίλισσα των ράβδων, πολύ hot ενέργεια. Η βασίλισσα των ράβδων είναι μαγνητισμός, πάθος, επιθυμία. Κάποιος έχει ξετρελαθεί με κάτι. Μπορεί να σας βρίσκει ακαταμάχητη, να ζηλεύει την ενέργειά σας. Εσείς είστε σε μια κατάσταση. Είστε πολύ hot, πώς να το πούμε. Πάθος. Σας βρίσκει ακαταμάχητη. Μεγάλη πιθανότητα να ζηλεύει την ενέργειά σας. Να φοβάται επίσης ότι έχετε επιρροή πάνω του. Φοβάται ότι τον επηρεάζετε. Σου λέει πάει, κάηκα εδώ. Έτσι. Λοιπόν, αυτή η θέση λέει ότι προσπαθεί να κρατήσει αυτή την cool στάση που λέγαμε πριν, ενώ στην πραγματικότητα υπάρχει πολύ έντονη έλξη. Κάποιες φορές επίσης δείχνει φόβο ότι θα τον κάψεις, θα τον κάψετε συναισθηματικά, ή ότι χάνει τον έλεγχο μαζί σας, δίπλα σας. Τι συμβαίνει στο μυαλό του αργά τη νύχτα? Χάος σκέψεων.
Σας φαντάζεται, σε φαντάζεται, κάνει σενάρια, σκέφτεται τι θα γινόταν αν, μπερδεύεται ανάμεσα σε επιθυμία και φόβο. Χαμός. Επίσης, φαντασιώσεις, αιμονική σκέψη, το άτομο έχει αιμονή μαζί σας, ειδικά τις βραδινές ώρες, κοιτά φωτογραφίες, θυμάται στιγμές, φτιάχνει ιστορίες στο μυαλό του, σαν να μην ξέρει πραγματικά τι θέλει, αλλά δεν μπορεί κιόλας απ' την άλλη να σταματήσει να σε σκέφτεται. Μάλιστα, ναι. Εντάξει, καταλάβαμε. Το φεγγάρι ανάποδα στο αν θα κάνει κίνηση. Και εδώ κάτι αποκαλύπτεται. The Moon Reverse μας δείχνει αλήθειες που βγαίνουν στην επιφάνεια. Θα βγουν αλήθειες, φίλοι μου, στην επιφάνεια. Θα σπάσει η σιωπή, να είστε σίγουροι. Μπορεί συνέχεια να λέτε δεν βγήκε, δεν έγινε, αλλά θα γίνει. Αποκάλυψη συναισθημάτων ή τέλος σε αυτή τη σύγχυση. Αν και υπάρχει ακόμα φόβος, αυτή η κάρτα λέει ότι δεν μπορεί να κρατήσει μέσα του για πάντα αυτό που νιώθει, γιατί είναι και τέτοιο άτομο, εσωστρεφές. Άρα, σας λέω, μπορεί να υπάρξει μήνυμα, ξαφνική εξομολόγηση, δηλαδή με κάποιο τρόπο θα επικοινωνήσει, μία λεπτή κίνηση μετά από μεγάλη περίοδο σιωπής. Ποια είναι η εξέλιξη της? Κοιτάξτε εδώ υπότις πόσο με πανοπλία είναι προστατευμένος, μην πάθει. Λοιπόν, έχουμε αργή ενέργεια με τον υπότη πεντάκτηνον. Δεν δείχνει τρελό δράμα, ούτε ξαφνικό πάθος τύπου επιστρέφω αύριο, αυτός είναι ο τύπος εδώ. Δείχνει όμως σταδιακή προσέγγιση, επιμονή, χτίσιμο εμπιστοσύνης και προσπάθεια να σταθεροποιηθεί η σύνδεση. Τι λέει αυτός ο υπότης εδώ? Μπορεί να αργώ, αλλά δεν σε έχω ξεχάσει. Άρα, συνολικά φίλοι μου εδώ στην ομάδα 3, σας λέω και σας διαβεβαιώνω ότι υπάρχει ακόμα πολύ δυνατή σύνδεση, πολλά συναισθήματα που δεν τα έχει πει σε εσάς, είναι ανίποτα, δεν σας έχει πει κάτι, δεν ξέρετε, και η πιθανότητα επαναπροσέγγισης υπάρχει αυτή η πιθανότητα με αργό ρυθμό, αλλά και με μεγάλη εσωτερική πάλι στο άτομό σας. Χαρακτηριστικά, πάμε, αστρολογικές χάρτες. Για ποιους μιλάμε εδώ, σε ποιους αφορά, δηλαδή να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο. Ταύρους, οροσκόπο ζώδιο ή ήλιο στον Ταύρο ή οροσκόπο ή σελήνη ή αν έχετε πολλά χαρακτηριστικά στον Ταύρο, Ταύρους, βέβαια, Ταύροι είναι ξεροκέφαλοι Ταύροι. Δεν τους αλλάζει εύκολα γνώμη, αλλά δεν κινούνται και εύκολα πολλές φορές. Τοξότες. Είμαι χαρακτηριστικά πολλά στο χάρτη, στο ζώδιο του τοξότη. Τι έγινε πάλι, τοξότες Ταύρος. Ναι, γιατί εδώ πέρα είναι οι κάρτες σε πτώση, έξαρση. Ναι, εντάξει. Αλλά εγώ το κοιτάω περισσότερο στο ζωδιακό. Και θα πάρω και ζάρια αρχικά ονομάτων, με γράμματα. Αχ, τι ξέχασα, συγγνώμη. Ναι, ξέχασα το ενδιάμεσο. Να δούμε λίγο πάλι σε σχέση με τις σχέσεις σας πράγματα από τις κάρτες αυτές εδώ, το deck, που είναι για σχέσεις, για την ομάδα 3. Λοιπόν, οι σχέσεις σας, παιδιά, όσο και αν σας ακούγεται περίεργο ή απίστευτο, εσείς γνωρίζεστε και από άλλη ζωή. Μιλάμε ότι εδώ έχουμε karmic πάλι relationship, γιατί εδώ λέει σε ξέρω και μάλιστα από την πρώτη στιγμή που συναντηθήκατε αναγνωρίσατε ο ένας τον άλλον υποσυνείδητα, χωρίς να το, όχι στη λογική, εντάξει, υποσυνείδητα, γνωρίζεστε από προηγούμενες ζωές. Λέει, I've known you across lifetimes, σε ξέρω και σε αναγνώρισα κατευθείαν. Λοιπόν, για αυτόν πιθανόν, για το άτομό σας παιδιά, το να είναι ευάλωτος είναι ίσως ελάττωμα, εντάξει. Λέει ότι και οι δύο είστε, μου λέει εδώ, μου λένε οι κάρτες, και οι δύο, αυτό που μοιράζεστε είναι ότι και οι δύο είστε πολύ ευάλωτοι, όμως ένα από τους δύο το βλέπει, προσπαθεί να το δουλεύει, δεν θέλει να δείχνει ευάλωτος, γιατί έτσι μπορεί να νιώθει ότι δείχνει αδύναμος, ενώ στην ουσία όμως πιστεύω ότι εντάξει, το να είσαι ευάλωτος είναι ανθρώπινο. Είναι βαθιά ευάλωτοι, είστε και οι δύο βασικά. Και ίσως αυτό να δημιούργησε το πρόβλημα, κάπως. Πανοπλία.
Λοιπόν, θα βρεθεί η άκρη, μου λέει εδώ. Θα μάθετε, θα υπάρξει επικοινωνία και θα υπάρξουν απαντήσεις και θα ξεδιαλυθεί η μεταξύ σας σχέση. Δηλαδή, αν έχει υπάρξει, αυτό μου λέει εδώ, όλες οι απαντήσεις, λέει, θα εμφανιστούν. Τώρα πώς θα εμφανιστούν? Θα υπάρξει κάποια επικοινωνία, μάλλον κάτι τέτοιο, γιατί εξάλλου μου βγάλε επικοινωνία, σας το ξαναλέω. Βέβαια, μην την περιμένετε έτσι, θα είναι κάτι αργό, κάτι λίγο, κάτι όχι τεράστιο, έτσι. Μην περιμένετε κάτι τεράστιο, αλλά κάπως θα γίνει η κίνηση. Ποιους αφορά? Μανώλης, Μαρία, Γιώτα, Τζέι, είναι Γιώτα, το λέω εγώ. Δέλτα πάλι μου ξαναβγεί το Δέλτα. Δέλτα, Δημήτρης, Διονύσης, Δήμητρα, Πι, Πάνος, Παναγιώτης, Κάπα, Κατερίνα, Κωνσταντίνος, τι άλλο? Λοιπόν, θα τα βρείτε εσείς, δεν μου έρχονται όλα. Πριν μου βγήκε το J, τώρα μου βγήκε R. Γιώτα είναι αυτό. Καλλιόπη, ξέρω εγώ. Λοιπόν, αυτούς αφορά εδώ. Εντάξει, ελπίζω να βοήθησα, να πήρατε κάποιες απαντήσεις. Φίλοι μου, ευχαριστώ που με ακούσατε για ακόμα μια φορά. Μέχρι το επόμενο βίντεο, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ.